Κωστής, έχουμε ένα 200 για να παίρνει ψήφους 40% Κωστάκης και 40% Γιωργάκης, γιατί τα ποσοστά για να φτάνουν στο 40 πρέπει να δει ένα το κρατούμενο. Και δεύτερον, όταν είναι αυτοδύναμη μια κυβέρνηση και αναθέτει έργα το υπέχοδε, παίρνει μίζα. Δεν ελέγχεται από πουθενά. Εκεί η ανάθεση δημοσίων έργων πρέπει να γίνεται με διακομματικούς τρόπους, παρουσία εισαγγελέων. Πρέπει να θεσμοθετήσουμε νέα όργανα. Από την ώρα που ένας υπουργός είναι βέβαιο ότι τα παίρνει, άμα παραγγέλνει όπλα ή άμα παραγγέλνει υποβρύχια ή άμα παραγγέλνει ό,τι παραγγέλνει, εκεί πρέπει να βάλουμε διακομματικό έλεγχο. Αν θέλουμε τα λεφτά να πηγαίνουν για τον προορισμό. Και να μην γίνονται βίλες και καράβια του κάθε απατεώνα. Τι θα κάνατε? Αυτό που σας είπα, σας το εξήγησα, θα πάγωνα τους διορισμούς στο δημόσιο. Μάλιστα. Και θα προσπαθούσα με επενδύσεις τους ανέργους να τους ρίξω στον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή ο Καραμαλής ο Γέρος το 50 τι έκανε? Εξαγωγή της ανεργίας. Δηλαδή έβλεπε τους ανέργους και τους έστελνε Γερμανία, Καναδά να τους ξεφορτωθεί. Ο Ανδρέας Παπανδρέου έκανε κρατικοποίηση της ανεργίας. Δηλαδή τους ανέργους τους ανέβασε στο άρμα του δημοσίου που, ενώ ήξερε ότι θα φτωχεύσει η χώρα. Και το ίδιο μεγάλο έγκλημα και αυτό. Τι έπρεπε να κάνει ο Ανδρέας Παπανδρέου? Εργοστάσια και μεγάλο ιδιωτικό τομέα, σωστά ελεγχόμενο και σωστά λειτουργούντα τομέα, που να προσελαμβάνονται εκεί οι άνεργοι. Και όχι να ανεβαίνουν σε δήμους, σε νομαρχίες, να προτιμούν να είναι τεμπέληδες και αργόμισθοι. Καταλάβατε? Θα ήθελα να είστε πιο κοντά στο σταθμό μας. Εγώ θα παρακολουθήσω τον Κώστα, μακάρι να έδωνα και λεφτά από την τσέπη μου, να σας είχα έστω κάθε μια ώρα κάθε εβδομάδα. Δεν πιστεύω να χρειάζονται λεφτά. Εντάξει, κάθε 1,5 μήνα θα έρχομαι, αλλά βλέπω εγώ χαίρομαι γιατί τα θέματα που θίγεται είναι πολύ υψηλού επίπεδου. Είναι πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Ενώ ακούω κάτι εκπομπές όλο γελία πράγματα και κουσκούς και αυτά. Είναι η πρώτη φορά που άκουσα εκπομπές πολύ υψηλού επίπεδου που με χαροποιεί ότι η Θεσσαλονίκη είναι αυτή που ήξερα. Η μεγάλη, η σοβαρή. Η σοβαρή Θεσσαλονίκη και ο σταθμός αυτός βέβαια με την ευπρέπειά του και τον πλουραλισμό του. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να δώσουμε χρόνο σε όσους περισσότερους μπορέσουμε σήμερα. Παρακαλώ, καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Καλή σας μέρα, κύριε Σταύρο. Τι κάνουμε? Καλά, μια χαρά εσείς. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Λεβέντη. Κύριε Λεβέντη, η εφαρμογή της τεχνολογίας και του αυτοματισμού που συνεχώς εξελίσσεται καταλαμβάνει όλο και μεγαλύτερο μέρος στην παραγωγική διαδικασία, με αποτέλεσμα να έχουμε αύξηση της ενεργείας. Δεν κατάλαβα τι επαναλάβετε. Ταυτόχρονα οι άνεργοι δεν πάβουν να είναι και καταναλωτές των προϊόντων που παράγουν οι μηχανές και ο αυτοματισμός. Και η παραγωγικότητά τους βέβαια δεν πηγαίνει στον πληθυσμό. Αυτό δεν είναι μόνο φαινόμενο της Ελλάδος, είναι και παγκόσμιο φαινόμενο. Συνεπώς. Ποια είναι η θέση σας? Η θέση μας επί ποιου θέματος? Ποιο θέμα? Θέσατε καταγράψατε μια κατάσταση. Τι ποια είναι η θέση? Καταγράφω μια κατάσταση αφέθηκε εις βάρος του πληθυσμού. Ναι. Όταν βλέπεις υπέρ της παραγωγικότητας αυτών που έχουν τον αυτοματισμό και τα μηχανήματα. Και υπέρ το να πηγαίνουν τα κέρδη στους λίγους, αυτούς που τα έχουν. Όχι. Και να φτωχεύει Δηλαδή κάποια στιγμή, αν ο αυτοματισμός και οι μηχανές κατακλείσουν όλη την ανθρώπινη κοινωνία, οι άνθρωποι θα πρέπει να γίνουν μόνο θεατές και να είναι ταυτόχρονα και να αγοράζουν τα προϊόντα τους. Θα σας απαντήσω. Ή θα πρέπει να συμμετέχουν στην παραγωγική διαδικασία, ελαττώνοντες οι ώρες της εργασίας και αμοιβόμενοι Κατάλαβα. ούτως ώστε να μπορέσουν να ζήσουν. Το κατάλαβα. Ευχαριστώ, θα τον ακούω, θα απαντήσω. Εκεί που βγάζω την εφημερίδα Αντιδιαπλοκή, κύριε Βαρβαρίου. Βαραγιάννη, ναι, συγγνώμη. Την εφημερίδα, συγχωρήστε το με αυτό, γιατί έχω κοιμηθεί πολύ λίγο. Ήμουν στις Ζέρες, σας είπα. Λοιπόν, εκεί που βγάζω την εφημερίδα τη διαπλοκή, τι μου έλεγαν? Ότι τώρα τη βγάζουν με 2 άτομα, τη βγάζουμε σε 30.000 φύλλα στην Αθήνα. Παλιά είχαν 60 άτομα. Βγήκαν καλύτερα μηχανήματα, χάσαν τη δουλειά τους 58 άνθρωποι και τώρα είναι 2 μόνο. Η ζωή προχωράει, αλλά επειδή πήρε ένα μηχάνημα που βγάζει γρήγορα, ενώ αντί να βγάζει 5 εφημερίδες το μήνα, μπορεί και βγάζει 200. Ναι, αλλά εδώ μπαίνουν και θέματα ανταγωνισμού όμως. Εντάξει, μπαίνουν πολλά θέματα. Η ζωή προχωράει. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε τη ζωή. Δηλαδή, αν εσείς βγάλετε αύριο ένα εφεύρημα, ένα μηχάνημα που να βγάζει, ξέρω εγώ, να αποφλιώνει την πατάτα απευθείας από το σακί. Ναι. Δεν θα σας πω όχι, κύριε Βαραγιάννη, γιατί οι γυναίκες που καθαρίζανε. Θα κοιτάξω τις γυναίκες αυτές να τις στρέψω σε νέες μορφές παραγωγής που να είναι εξίσου αποδοτικές. Θα κοιτάξω να προδιαθέσω το μέλλον που προδιαγράφεται, έτσι ώστε και ο άλλος να μην μείνει έρμεο,
αλλά και η παραγωγή να μην μείνει στάσιμη. Εδώ τώρα, να εξυγχρονιστεί. Εδώ δηλαδή, ανοίγει μια κουβέντα, ναι, η οποία χρειάζεται άλλη μια ώρα. Αλλά αυτά και θα σας ρωτήσω πριν δώσω το λόγο. Είναι όμως σημαντικό, βεβαίως, να μπορέσουμε το μοντέλο ανάπτυξης, ναι, να σέβεται τις εξελίξεις της τεχνολογίας και να σέβεται τον άνθρωπο, να είναι ανθρωποκεντρικό. Εγώ θα το θέσω, ώστε ο άνθρωπος να είναι στο επίκεντρο της σκέψης του πολιτικού. Στο επίκεντρο. Κύριε Λεβέντη, και όχι το κέρδος μόνο. Γιατί το κέρδος το έχουν οι λίγοι. Ο κύριος Σταύρος πολύ καλά έκανε και έθεσε την ερώτηση. Γιατί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα και εγώ θα το θέσω διαφορετικά. Υπάρχει μια κούρσα, θα τη χαρακτηρίσω κούρσα, μεταξύ της πολιτικής και της οικονομίας. Στα τελευταία 10 χρόνια, εγώ προσωπικά αντιλαμβάνομαι ότι η πολιτική έχασε στον πρώτο αγώνα από την οικονομία. Έτσι, εγώ αυτή την αντίληψη έχω. Πώς θα αντισταθούμε σε αυτό? Γίνεται να αντισταθούμε δηλαδή σε αυτή την κόντρα? Δηλαδή... Αλλά και η οικονομία δεν κέρδισε. Κάποιοι απατεώνες κάνανε πολλά λεφτά. Η παραγωγική μηχανή της χώρας έχει παραλύσει. Θέτει τους όρους του πολιτικού παιχνιδιού. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η οικονομία κερδίζει επειδή μερικοί πλουτίσανε. Ναι. Όταν όμως η Goldman Sachs και η Moody's αξιολογεί μια χώρα, βάσει αυτής της αξιολόγησης η χώρα αυτή διαγράφεται και άμεσα το μέλλον της. Πώς θα δανειστεί, πώς θα ανταπεξέλθει. Εγώ θεωρώ ότι η οικονομία προηγείται της πολιτικής. Αφού έχει δώσει όμως η οικονομία, η Ελλάδα είχε δώσει τα δικαιώματά της, των ελλημάτων, της μη ανταπόκρισης υποχρεώσεως. Έλυγαν οι ληξιπρόθεσμες οφειλές. Όλες οι χώρες, όχι μόνο η Ελλάδα. Ναι, κυρίως όμως η Ελλάδα είχε ουρανοξύστη έλλειμμα. Είχε ουρανοξύστη έλλειμμα η Ελλάδα. Προσέχετε το αυτό. Δηλαδή είχε μια. Και άλλες χώρες είναι σε αυτά τα ποσοστά. Άμα θέλετε να μιλήσουμε με αυστηρούς δημοσιονομικούς όρους. Σε αριθμών ελλημάτων, ανάλογα με τον πληθυσμό μας, είμαστε πολύ άσχημοι. Αρκεί να σας πω, στην τελευταία τέτοια είμαστε πάνω από την Αργεντινή και τη Βενεζουέλα. Σε κίνδυνο φτώχευσης. Υπάρχει βεβαίως και ο ρυθμός ανάπτυξης κάθε χώρα, στον οποίο πρέπει να βλέπουμε πολύ σωτέρα. Εμείς εκεί είμαστε και τελευταίοι. Παρακαλώ. Χαίρετε. Κύριε Πρόεδρε, να σας κάνω 2 ερωτήσεις. Παρακαλώ. Η πρώτη ερώτηση είναι τον Οκτώβριο, όταν ανέβηκε ο Παπανδρέου στην εξουσία, και περίπου 20 ημέρες, πρώτα απ' όλα έβγαλε τη λέξη εθνική από τα Υπουργεία. Έπασε τόσο, αυτό είναι μια λέξη. Εντάξει. Άστο. Δεν χάσει ο κόσμος. Μακάρι δεν πώς θα το πούμε τώρα. Μπράβο, έτσι. Κάποτε ένας κομμουνιστής έλεγε το σκύλο του Λάικα. Γιατί ήταν η πρώτη σκύλα που είχαμε στο διάστημα. Ήταν τρελός, ήταν κομμουνιστής σε όλα. Αυτά είναι βλακίες. Σε 20 μέρες πάει και κάνει press conference και λέει ότι το έλλειμμα δεν είναι αυτό. Μάλλον το είπε διαφορετικά. Κάλεσε τους κράτους και λέει πλαστά στοιχεία σας στέλναμε, και έστειλε στον εισαγγελέα και τη Δίτη Στατιστικής Υπηρεσίας. Ναι, σωστά. Μπράβο. Και πήραμε τώρα, μάλιστα προσλάβαμε έναν πρώην υπάλληλο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για διευθυντή Στατιστικής Υπηρεσίας. Και είπε ότι θα πάμε στο 12,7. Και ότι. Πού το κακό τώρα, όλα αυτά είναι περίπου λίγο γνωστά, γιατί ο χρόνος. Και η φυστάμενη μου, η υπάλληλη μου, γιατί είπε ότι υπάρχει μεγάλη διαφθορά στο δημόσιο. Και δεν είναι ψέμα αυτό. Δεν είναι ψέμα. Σε κανένα τομέα. Αυτό ήταν ανάγκη να το πει με press conference, ώστε την άλλη μέρα να μας υποβαθμίσουν οι μάγκες οι άλλοι που είναι Standard & Poor's και τα λοιπά, και Moody's και Goldman Sachs, έχοντας σαν σύμβουλο ήδη την Goldman Sachs πλάι του. Και πρώην στέλεχος. Άρα πού θέλετε να καταλήξετε, ότι είναι δηλαδή, ότι είναι χαμηλής νοημοσύνης ο Γιώργος? Σαφέστατα. Αυτό δεν το. Είναι χαμηλής νοημοσύνης. Εξυπηρετεί κάποιο σχέδιο. Είναι πολύ έξυπνος και έχει κάποιο σχέδιο και το εκτελεί. Η Goldman Sachs που είναι σύμβουλος. Ποιο σχέδιο να εξυπηρετεί? Τα ελλείμματα υπάρχουν. Έτσι. Οι αγορές αγρίεψαν λόγω της μη ανταπόκρισης της Ελλάδος. Να διασφαλίσει τα 300 δισεκατομμύρια που χρωστούσαμε στους δανειστές μας. Όχι μόνο αυτό. Γιατί αυτά δεν θα τα οφείλαμε έτσι κι αλλιώς? Μια σοβαρή χώρα σοβαρή χώρα δεν θα πληρώνει τα χρέη. Αλλά δεν είχαμε εχέγγυα εμείς για να τα πληρώσουμε τα χρέη μας. Ίσα-ίσα. Εμείς δεν είχαμε πληρώσουμε εμείς. Ο Υπουργός Εργασίας βγήκε και είπε ότι δεν υπάρχει σάλιο. Και τι δια του τρόπου αυτό τα κατοχύρωσε? Νομίζετε σήμερα. Δια του μηχανισμού. Όχι, κάνετε λάθος. Δια του μηχανισμού νομίζετε ότι έχουν ηρεμήσει οι αγορές ότι θα τα πάρουν? Τι μπορεί να κάνουν? Έτσι νομίζετε? Αυτή τη στιγμή μας έχουν πρώτους για φτώχευση. Έτσι. Και λένε θα μας δώσουν τη δεύτερη δόση. Θα μας δώσουν τη δεύτερη δόση. Πιστεύετε εσείς λοιπόν ότι είναι όλοι πεπισμένοι ότι τα ομόλογα